Όταν νιώθεις χαμένος. Αν νιώθεις πως έχεις χάσει το δρόμο σου, αν δεν ξέρεις τι σε περιμένει ή πώς να προχωρήσεις, πάρε μια βαθιά ανάσα. Είσαι εδώ και αυτό είναι αρκετό. Άφησε τη φωνή μου να σε καθοδηγήσει πίσω στη σύνδεση με τον εαυτό σου. Άκου, νιώσε και επέτρεψε στον εαυτό σου να χαλαρώσει. Δεν χρειάζεται να ξέρω όλα τα βήματα, αρκεί που συνεχίζω να περπατάω. Είμαι στο δρόμο μου, ακόμα και αν δεν βλέπω ξεκάθαρα. Η κατεύθυνσή μου ξεκαθαρίζει μέρα με τη μέρα. Κάθε εμπειρία, ακόμη και αν αυτή μου προκαλεί σύγχυση, με διδάσκει. Επιτρέπω στον εαυτό μου να κάνει λάθη. Δεν είμαι πίσω. Δεν έχω καθυστερήσει. Είμαι ακριβώς εκεί που χρειάζεται να είμαι. Οι απαντήσεις έρχονται όταν σταματήσω να τις κυνηγάω. Εμπιστεύομαι τη διαίσθησή μου ακόμη και όταν είναι ψιθυριστή. Μέσα μου υπάρχει σοφία, ακόμη και αν δεν την ακούω πάντα. Το μονοπάτι μου είναι μοναδικό. Δεν συγκρίνομαι με κανέναν. Η πρόοδος δεν είναι πάντα ορατή. Αρκεί που συνεχίζω, μέρα με τη μέρα. Κάθε βήμα είναι ένα ναι προς τον εαυτό μου. Είναι εντάξει να σταματήσω, να ξεκουραστώ, να αναπνεύσω. Όταν είμαι ήρεμος, η καθοδήγηση έρχεται. Μπορώ να αλλάξω κατεύθυνση, χωρίς ενοχές. Το παρελθόν μου δεν καθορίζει το μέλλον μου. Είμαι αρκετός όπως είμαι τώρα. Δεν χρειάζεται να έχω όλα τα κομμάτια. Είμαι ένα ατελές, αλλά υπέροχο έργο σε εξέλιξη. Επιτρέπω στον εαυτό μου να νιώσει, να χαθεί και να ξαναβρει το δρόμο. Η αβεβαιότητα είναι απλώς μέρος της πορείας. Σήμερα επιλέγω να συνεχίσω, με ή χωρίς απαντήσεις. Αγαπώ τον εαυτό μου, ακόμα και όταν νιώθω χαμένος. Είμαι ασφαλής, ακόμα και μέσα στην ασάφεια. Η ζωή μου ξεδιπλώνεται με τρόπους που δεν φαντάζομαι ακόμα. Είμαι ακριβώς όπου πρέπει. Και αυτό φτάνει. Πάρε άλλη μια ανάσα. Είσαι εδώ. Και αυτό σημαίνει ότι έχεις ήδη κάνει το πιο σημαντικό βήμα. Συνέχισε. Η πορεία σου έχει νόημα. Και πάντα, πάντα αξίζεις αγάπη.